Γεια σας! Είστε έτοιμοι για ένα ταξίδι πίσω στο χρόνο? Πάμε μαζί στην αρχαία Ελλάδα, εκεί όπου μια τεράστια περιπέτεια ήταν έτοιμη να ξεκινήσει. Αλλά κάτι πολύ παράξενο συνέβη και σταμάτησε τα πάντα. Ελάτε να δούμε τι ακριβώς έγινε. Φανταστείτε λοιπόν, ένα μεγάλο λιμάνι. Το έλεγαν Αυλίδα. Εκεί είχαν μαζευτεί όλοι οι μεγάλοι ήρωες της Ελλάδας, με χιλιάδες πλοία. Ετοιμάζονταν για το πιο σπουδαίο ταξίδι που έγινε ποτέ. Και πού πήγαιναν όλοι αυτοί? Είχαν έναν και μοναδικό σκοπό, να σαλπάρουν για την ξακουστή Τρόια, για να φέρουν πίσω την πανέμορφη βασιλίσσα, την ωραία Ελένη. Για να καταλάβουμε, η ιστορία ξεκίνησε κάπως έτσι. Ο Πάρης, ένας πρίγκιπας από την Τρία, είχε πάρει μαζί του την ωραία Ελένη. Ο άντρας της, ο βασιλιάς Μενέλαος, έγινε έξω φρενών. Ζήτησε λοιπόν βοήθεια από το πανίσχυρο αδερφό του τον Αγαμέμνονα. Και κάπως έτσι όλοι οι Αχαίοι, δηλαδή οι Έλληνες, μαζεύτηκαν για να φέρουν την Ελένη πίσω. Αρχηγός όλου αυτού του τεράστιου στρατού ήταν φυσικά ο βασιλιάς Αγαμέμνονας. Ήταν ο πιο ισχυρός από όλους και ό,τι έλεγε γινόταν. Δίπλα του όμως είχε τους πιο γενναίους ήρωες που μπορεί να φανταστεί κανείς. Ένας από αυτούς, ο Οδυσσέας, ο βασιλιάς της Ιθάκης, που ήταν διάσημος για το πανέξυπνο μυαλό του. Και βέβαια, μαζί τους ήταν και ο πιο δυνατός πολεμιστής του κόσμου, ο ατρόμητος Αχιλλέας. Με μια τέτοια ομαδάρα, τίποτα δεν θα μπορούσε να πάει στραβά. Ή μήπως μπορούσε? Λοιπόν, εδώ ακριβώς αρχίζει το μυστήριο. Ενώ είχαν τους καλύτερους ήρωες, τα πιο γερά πλοία και έναν αμέτρητο στρατό, κάτι δεν πήγαινε καλά. Κάτι τους εμπόδιζε να ξεκινήσουν. Τα πάντα ήταν έτοιμα στο λιμάνι. Οι στρατιώτες περίμεναν πάνω στα καράβια, οι σημαίες ήταν στη θέση τους, αλλά τα τεράστια πανιά, τίποτα. Στέκονταν ακίνητα, σαν να ήταν ζωγραφιστά. Αυτό ακριβώς ήταν το πρόβλημα. Δεν υπήρχε καθόλου άνεμος. Άπνοια. Ούτε ένα απαλό αεράκι για να σπρώξει τα πλοία τους προς την Τρόια. Τι είχε συμβεί? Γιατί ο αέρας είχε σταματήσει? Την απάντηση σε αυτό το μεγάλο μυστήριο την ήξερε μόνο ο ένας, ο σοφός Μάντης Κάλχας. Αυτός μπορούσε να διαβάσει τα σημάδια των θεών και να καταλάβει τα μυστικά τους. Ο Κάλχας λοιπόν κατάλαβε πως πίσω από όλα αυτά κρυβόταν η Άρτεμη, η πανίσχυρη θεά του κυνηγιού, των δασών και όλων των ζώων. Και πιστέψτε με, ήταν μια θεά που κανείς δεν ήθελε να έχει θυμωμένη μαζί του. Και αυτό ακριβώς ανακοίνωσε ο Κάλχας στον Αγαμέμνονα και στους άλλους βασιλιάδες. Η θεά Άρτεμη είναι πολύ θυμωμένη, γι' αυτό έχει σταματήσει τους ανέμους. Και γιατί είχε θυμώσει? Γιατί ο Αγαμέμνονας, κυνηγώντας το δάσος, είχε σκοτώσει το αγαπημένο της, το ιερό της Ελάφη. Τώρα η Άρτεμη, για να τον συγχωρέσει και να αφήσει τον άνεμο να φυσήξει ξανά, ζητούσε κάτι τρομερό, μια πολύ μεγάλη θυσία. Αυτό που ζήτησε η θεά πάγωσε τις καρδιές όλων. Ζήτησε από τον Αγαμέμνονα να θυσιάσει στον βωμό της το ίδιο του το παιδί, την αγαπημένη του κόρη, την Ιφηγένεια. Η καρδιά του Αγαμέμνονα έγινε 1000 κομμάτια. Τι να έκανε? Από τη μία να σώσει την κορούλα του, το αίμα του, από την άλλη να κάνει το χρέος του προς την πατρίδα και τον στρατό που τον περίμενε. Ήταν η πιο δύσκολη απόφαση της ζωής του. Ο Αγαμέμνονας, με βαριά καρδιά, έστειλε να φέρουν την Ιφηγένεια στην Αυλίδα, λέγοντας της ψέματα ότι θα την παντρέψει με τον Αχιλλέα. Όταν όμως έφτασε, έμαθε την τρομερή αλήθεια. Και τότε η νεαρή Ιφηγένεια έδειξε ένα απίστευτο θάρρος. Αντί να κλάψει και να φοβηθεί, στάθηκε μπροστά σε όλους και είπε «Θα το κάνω για την πατρίδα». Αποφάσισε να θυσιαστεί για να μπορέσουν τα πλοία να ξεκινήσουν για την Τρόια. Έτσι, έφτασε η μέρα της θυσίας. Όλος ο στρατός είχε μαζευτεί γύρω από τον βωμό. Η ατμόσφαιρα ήταν βαριά, γεμάτη θλίψη. Και η Ιφηγένεια, στολισμένη σαν ύφη, πλησίασε τον βωμό. Η Ιφηγένεια έσκυψε το κεφάλι με γενναιότητα. Ο Μάντης Κάλχας σήκωσε το μαχαίρι ψηλά. Όλοι κοιτούσαν με κομμένη την ανάσα. Ο χρόνος πάγωσε. Ησυχία παντού. Αλλά ακριβώς εκείνη την τελευταία, την ίστατη στιγμή, πριν το μαχαίρι την αγγίξει, συνέβη κάτι το μαγικό. Ένα πραγματικό θαύμα. Μέσα από ένα λαμπερό σύννεφο εμφανίστηκε η ίδια η θεά Άρτεμη. Είχε δει τη γενναιότητα της Ιφηγένειας και είχε αποφασίσει να την σώσει. Η θεά λοιπόν άρπαξε απαλά την Ιφηγένεια από τον βωμό
και στη θέση της άφησε ένα μικρό ελαφάκι για τη θυσία. Έπειτα, πήρε την Ιφηγένεια μαζί της σε μια μακρινή χώρα για να γίνει ιέρια στο ναό της. Η Ιφηγένεια ήταν πια ασφαλής. Αμέσως μόλις έγινε το θαύμα, ένας δυνατός, μα πολύ δυνατός άνεμος, άρχισε να φυσά. Η θεά Άρτεμι δεν ήταν πια θυμωμένη. Τα πανιά των πλοίων φούσκωσαν με ορμή και ήταν έτοιμα για το μεγάλο ταξίδι. Και έτσι, ο στόλος των Αχαιών ξεκίνησε επιτέλους το ταξίδι του για την Τρία. Η γενναία Ιφηγένεια, με αυτό το θαυματουργό τέλος, τους άνοιξε τον δρόμο. Τι λέτε, τι περιπέτειες μπορεί να τους περιμένουν τώρα εκεί? Αυτή όμως είναι μια άλλη μεγάλη ιστορία.